Γεια σας, παιδιά. Σπακί δεν πέστε εδώ. Πήγαμε και πήραμε τη μπλούζα του. Να την αυτή που σας έλεγα με τη φατσούλα. Και με πολύ κοράλιο είναι γιατί περπάτησα. Αλλά δεν πειράζει. Αντέχουμε εμείς. Και είπα, ήθελα να σας πω και κάτι άλλο. Κάτω από το TV, το tablet της έχει χαλάσει και δεν μπορεί πια να κάνει βίντεο. Θα έρχεται κάτι στο σπίτι να κάνουμε βίντεο γιατί δεν μπορεί να κάνει από το tablet της γιατί κάτι χάλασε. Κρίμα όμως. Κρίμα. Ό,τι βλέπετε εδώ. Διάφορα πράγματα. Σχετικά παιδιά, μην βλέπετε καλύτερα. Θέλετε να ανοιχτώ και εδώ για να μην βλέπετε καλύτερα. Λέμε είναι πολύ ψηλή. Έχει πέσει και ένα δέντρο εδώ, δεν ξέρω. Μαλικά. Τι είναι αυτό το δέντρο, τι είναι αυτό το δέντρο, τι είναι. Τι είναι. Παιδιά, θα σας δείξω κάτι μόλις τώρα. Θα σας δείξω κάτι που είναι της νοράς μου και πηγαίνει υπέροχο. Θα σας το δείξω. Πρώτα, είναι δύο, δεν είναι. Θα δείξουμε αυτή την καρδούλα, πέρα θα δείξουμε τα κόκκινα. Όλο κόκκινα έγραψε. Ναι, φέρε λίγο. Δεν τα βλέπει το YouTube. Σένα δείχνω πρώτα. Ωραία. Θα σας δείξω κάποια που μου έδειξε που είναι τέλεια. Παιδιά, αυτό κοιτάξτε εδώ. Δεν είναι υπέροχο το κόκκινο αυτό. Μετά είναι αυτό. Είναι από διάφορες χώρες, παιδιά. Ό,τι βλέπετε. Μπορεί και να είναι και από την Ελλάδα, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρω δηλαδή. Αυτό. Υπέροχα. Όσο υπάρχει Ελβανέτα. Τι λες? Και κάτι τελευταίο ήθελα να σας δείξω. Αυτή παιδιά την πεταλούδα δεν είναι υπέροχη? Ωραία είναι. Πάει. Αυτή δεν θέλω να βάλω εδώ. Να αυτά που βλέπετε εδώ. Είναι πολλά. Με τα ρου. Που να τα φορέσω εδώ. Αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Αν δεν είστε subscribe, πατήστε στο κόκκινο κουμπάκι και γίνετε αμέσως και δείτε όλα τα βίντεο μου. Και πατήστε το κουδουνάκι για να δείτε πότε να βρείτε το βίντεο. Και σας παιδιά, θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σας παιδιά, θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Γεια.